σήμερα, μετά από αυτή την απόφαση. Κύριε Παπά, η αξιωματική αντιπολίτευση εξαπολύει σφοδρή επίθεση στην κυβέρνηση για αυτή την απόφαση και μάλιστα λέει για ήττα της κυβέρνησης. Τελικά αυτή η απόφαση του Συμβουλίου της Επικρατείας ρίχνει τον νόμο Παπά? Καταρχήν καλησπέρα σε όλους, καλησπέρα και στους τηλεθεατές μας. Νομίζω ότι η σημερινή ανακοίνωση θα πρέπει να κάνει όσους μιλάγανε χερέκακα για κατάρρευση του νόμου 4339 και για τη συνταγματικότητα στο σύνολό του να το ξανασκεφτούν. Θα πρέπει επίσης, επειδή μιλάει ευθαρσώς για την παρανομία, την οποία πρέπει να σας θυμίσω ότι την είχε επαναλάβει σε προηγούμενη απόφασή του το Συμβούλιο της Επικρατείας, να κάνει να το ξανασκεφτούν όσοι έλεγαν ότι δεν χρειάζεται αδειοδότηση και ότι όλα βαίνουν καλώς, επειδή την άδεια την έχει πάρει ο πάροχος δικτύου για την τηλεόρασή μας, η Digia, η εταιρεία δηλαδή που ανήκει στις ιδιοκτησίες των ιδιωτικών τηλεοπτικών σταθμών. Επίσης θα πρέπει να το ξανασκεφτούν όσοι έλεγαν ότι δεν χρειάζεται να καταβληθεί τίμημα και μάλιστα θα έπρεπε να ζητήσουν συγγνώμη όσοι με τις πράξεις ή τις παραλήψεις τους έφεραν την κατάσταση σε ένα σημείο που δεν είχε καταβληθεί τίμημα για 27 ολόκληρα χρόνια για τις άδειες. Αυτή ήταν η πραγματικότητα. Αυτή την πραγματικότητα επιβεβαιώνει η απόφαση του Συμβουλίου της Επικρατείας. Και το μόνο πράγμα στο οποίο, όπως είχαμε πει και είχε διαφανεί ήδη από την συνεδρίαση, την ιστορική πλέον, είναι ότι δεν έγινε αποδεκτή η μεταφορά αρμοδιοτήτων για μία και πρώτη φορά. Έστω και για μία φορά, όπως είχατε ζητήσει. Στην Γενική Γραμματεία Ενημέρωσης. Κυρία Βαλιάνου, εμείς φτάσαμε στην ανάγκη να διεξάγουμε το διαγωνισμό της 30 Αυγούστου, διότι δεν υπήρχε Εθνικό Συμβούλιο Ραδιοτηλεόρασης και ήταν σαφές από τις αποφάσεις. Και το λέει η απόφαση ότι ήταν αντισυνταγματικό αυτό. Ναι. Ναι, και ήταν σαφές από τις αποφάσεις του Συμβουλίου της Επικρατείας ότι το καθεστώς λειτουργία τηλεοπτικών σταθμών χωρίς άδεια ήταν παράνομο και αντισυνταγματικό. Πράγμα το οποίο επαναλαμβάνεται και τώρα. Συνεπώς θα έλεγα ότι, και επειδή δεν ακουμπιέται και κανένα άλλο ζήτημα στη συγκεκριμένη απόφαση, θα έλεγα ότι είμαστε στη φάση όπου το δημόσιο έχει συσσωρεύσει εμπειρία, έχει τεχνογνωσία, έχει διαπιστωθεί το ότι υπάρχει δυνατότητα να αντληθούν σημαντικοί πόροι και να γίνουν σημαντικές επενδύσεις στο πεδίο της τηλεόρασης, υπάρχει η ρυθμιστική αρχή, η υποχρέωση της διεξαγωγής του διαγωνισμού απορρέει από το σύνταγμά μας. Η υποχρέωση της αδειοδότησης απορρέει από τους νόμους, απορρέει και από τη συμφωνία μας με τους εταίρους. Έχουμε αναλάβει την υποχρέωση να οργανώσουμε την αδειοδότηση και τον συγκεκριμένο διαγωνισμό. Δεν υπάρχει νομίζω κανένας λόγος καθυστέρησης. Κύριε Υπουργέ, τώρα μετά από αυτή την απόφαση θα αλλάζατε κάτι στις αποφάσεις σας? Υπάρχει κάποια αυτοκριτική που θα θέλατε να κάνετε σε σχέση με όλη αυτή τη διαδικασία? Είμαστε σήμερα σε μία απόφαση και στην εκκίνηση ενός νέου διαγωνισμού προφανώς, γιατί η απόφαση είναι ξεκάθαρη ότι πρέπει τάχιστα να γίνει αυτό. Θα αλλάζατε κάτι? Μήπως θα πρέπει να επιμείνετε περισσότερο στο θέμα της συνένεσης για το Εθνικό Συμβούλιο Ραδιοτηλεόρασης? Νομίζω ότι η κυβερνητική πλειοψηφία εξάντλησε όλα τα περιθώρια για να υπάρξει συνένεση στο Εθνικό Συμβούλιο Ραδιοτηλεόρασης πριν κάνει τη συγκεκριμένη μεταφορά αρμοδιοτήτων, κύριε Παναγιωτόπουλε. Με ρωτάτε αν μετάνιωσα. Να μετάνιωσα για ποιο ακριβώς λόγο? Το ότι διεξάγαμε έναν διαγωνισμό ο οποίος εσωτερικά ήταν απολύτως άρτιος. Ένα διαγωνισμό ο οποίος δοκιμάστηκε από το ανώτατο συνταγματικό δικαστήριο σε όλα τα στάδια. Ένα διαγωνισμό ο οποίος είχε τη δυνατότητα να αποφέρει στο ελληνικό δημόσιο 255 εκατομμύρια. Όχι, προφανώς γι' αυτό δεν έχουμε μετανιώσει. Είναι σαφές. Ήμασταν ενώπιον ενός νομικού κενού και δεν επιτρέψαμε στον εαυτό μας να συνεχίσει την παρανομία. Δυστυχώς, όπως έχω ξαναπεί, η προηγούμενη απόφαση του Συμβουλίου της Επικρατείας γέννησε αντιφάσεις νομικές. Υπάρχει ένα status quo το οποίο αυτή τη στιγμή χαρακτηρίζεται για μία ακόμα φορά παράνομο και αντισυνταγματικό. Νομίζω ότι όλοι και η κυβέρνηση και τα κόμματα της αντιπολίτευσης, δεν πειράζει που μιλούζουν εμένα προσωπικά με διάφορα κοσμητικά επίθετα, δεν έχει σημασία αυτό. Σημασία έχει να σταθούμε όλοι στο ύψος των περιστάσεων. Και εμείς και η αντιπολίτευση και η ρυθμιστική αρχή. Και να προχωρήσουμε τάχιστα στη διαδικασία της αδειοδότησης, η οποία αυτό θα ρυθμίσει το επόμενο ερώτημά μου. Μισό λεπτάκι θα δώσω στο Σεραφείμ το λόγο που τον έχει ζητήσει. Το επόμενο ερώτημά μου, και μετά θα σας ρωτήσουν εδώ οι καλοί συνάδελφοι, είναι: βγήκε η απόφαση του Συμβουλίου της Επικρατείας. Σύνθεση εσουρού έχουμε. Που σημαίνει και η απόφαση λέει τάχιστα. Δηλαδή, τι θα κάνετε εσείς? Θα έχουμε μία συνάντηση με το Εθνικό Συμβούλιο Ραδιοτηλεόρασης ώστε να έχουμε καινούριο διαγωνισμό, και αυτός ο καινούριος διαγωνισμός θα γίνει σύμφωνα με τον νόμο Παπά ή θα έχουμε κάποιον άλλο νόμο? Και θα πληρώσουν οι υφιστάμενοι καναλάρχες μέχρι τότε? Να ξεκαθαρίσουμε τα εξής. Επιτρέψτε να ξεκαθαρίσουμε τα εξής. Οι ανεξάρτητες αρχές δεν νομοθετούν, εφαρμόζουν την κείμενη νομοθεσία.
στα πλαίσια της νομοθεσίας ρυθμίζουν διάφορα πεδία της οικονομικής και κοινωνικής ζωής. Άρα, βεβαίως και η ρυθμιστική αρχή θα πρέπει να εφαρμόσει το νόμο 4339, με βάση τον οποίο θα γίνει η αδειοδότηση. Και ο νόμος αυτός, θα ήθελα επίσης να σας θυμίσω, ότι από την αρχή του, από την ψήφιση του, από τον Οκτώβριο του 2015, έδινε τις περισσότερες αρμοδιότητες στη ρυθμιστική αρχή που έδιναν σε σύγκριση με όλους τους προηγούμενους νόμους για την αδειοδότηση των τηλεοπτικών σταθμών. Ο αριθμός 4 παραμένει. Εμείς την έχουμε καταθέσει την άποψή μας. Είναι προφανώς. Βεβαίως και μετά από όλες τις εξελίξεις θα καταλήξουμε στον τελικό αριθμό μετά από διαβούλευση και με τη σύμφωνη γνώμη του Εθνικού Συμβουλίου Ραδιοτηλεόρασης, όπως ψηφίσαμε στη Βουλή πρόσφατα. Αλλά σε κάθε περίπτωση νομίζω ότι αυτό που πρέπει όλοι να κρατήσουμε είναι ότι έχει πάει στα σκουπίδια στην κυριολεξία όλη η προπαγάνδα η οποία έλεγε ότι κατέπεσε ολόκληρος ο νόμος, η προπαγάνδα που έλεγε ότι δεν χρειάζεται αδειοδότηση, η προπαγάνδα που έλεγε ότι δεν χρειάζεται τίμημα και οι μεθοδεύσεις ορισμένων κέντρων, σκοτεινών ή λιγότερο σκοτεινών, που ήθελαν να συνεχιστεί ένα status quo κατάληψης των εθνικών συχνοτήτων, αυτού του σπάνιου εθνικού πόρου, ο οποίος, όπως επανειλημμένα έχουν δείξει οι αποφάσεις του Συμβουλίου της Επικρατείας και πιστεύουμε και εμείς ακράδαντα, είναι ένας σπάνιος πόρος ο οποίος δύναται να αποφέρει σε αυτόν που τον καταλαμβάνει και τον χρησιμοποιεί πάρα πολύ σοβαρά οικονομικά ωφέλη. Και μία τελευταία ερώτηση από μένα είναι στη συνέχεια που θέλατε να απαντήσετε σε σχέση με το μεταβατικό στάδιο μέχρι να έχουμε την προκήρυξη του διαγωνισμού και την κατάληξή του. Είστε παράνομος, κύριε Παπά, γιατί σύμφωνα με την απόφαση είναι συνταγματικός μη ανοιχτή αυτή η λειτουργία των τηλεοπτικών σταθμών με συνεχείς παρατάσεις και παράνομη. Τι θα κάνετε γι' αυτό, πώς θα το αντιμετωπίσετε? Να θυμίσουμε στους τηλεθεατές μας ότι ακριβώς επειδή δεν υπήρχε αδειοδότηση, είχε υπάρξει το εφεύρημα της παράτασης της νόμιμης λειτουργίας των ήδη λειτουργούντων τηλεοπτικών σταθμών. Ήταν μια παράταση την οποία το Συμβούλιο της Επικρατείας έκρινε αντισυνταγματική. Τώρα, υπό το φως της τελευταίας απόφασης του Συμβουλίου της Επικρατείας, με δεδομένο ότι γνωρίζουμε και έχει τεκμηριωθεί από το διαγωνισμό του Αυγούστου ότι μπορεί να καταβληθεί τίμημα, ότι υπάρχουν δυνάμεις στην αγορά οι οποίες είναι διατεθειμένες να πληρώσουν για κάτι το οποίο η αντιπολίτευση και κάποιοι άλλοι ισχυρίζονταν ότι δεν πρέπει να πληρωθεί. Η κυβέρνηση είναι προφανές ότι δεν θα μείνει με τα χέρια σταυρωμένα. Και δεν θα μείνει με τα χέρια σταυρωμένα, σημαίνει ότι θα διαβουλευτούμε άμεσα με το Εθνικό Συμβούλιο Ραδιοτηλεόρασης, θα βάλουμε κάτω τα χρονοδιαγράμματα, θα μας εξηγήσει το Εθνικό Συμβούλιο Ραδιοτηλεόρασης περίπου πότε σκοπεύει και έχει δυνατότητα να διεξάγει τη νέα διαδικασία αδειοδότησης και για το μεσοδιάστημα βεβαίως οφείλουμε απέναντι στο Σύνταγμα, απέναντι στο δημόσιο συμφέρον, να διασφαλίσουμε ότι για τη λειτουργία τους οι τηλεοπτικοί σταθμοί και την πανελλαδική τους εμβέλεια θα καταβάλουν ένα σχετικό, ανάλογο, εύλογο τίμημα. Έλα, Σεραφείμ. Λοιπόν, κλείνουμε τον κύκλο αυτού του θεματολογίας. Να δώσω, αν θέλουμε, για την απόφαση Βουλίου της Επικρατείας μια ερώτηση στον Υπουργό. Μόνο σε σχέση με τις εκκρεμότητες που έχουν μείνει από τον προηγούμενο διαγωνισμό, οι υπερθεματιστές που δεν εκπέμπουν και είχαν καταβάλει το τίμημα. Το είχαμε ρωτήσει. Τι θα γίνει? Κοιτάξτε, να δείτε. Εδώ πέρα είναι προφανές ότι γύρονται αξιώσεις μετά την ακύρωση του διαγωνισμού για την επιστροφή των χρημάτων τους. Θα συνεννοηθούμε και με το Υπουργείο Οικονομικών και θα κάνουμε ό,τι πρέπει να γίνει για να επιστραφούν τα χρήματα τα οποία έχουν καταβάλει. Αλλά ξέρετε κάτι, εδώ πέρα έχει κυλήσει πλέον πολύ νερό σταυλάκι και έχω δει δυστυχώς ορισμένους να αποθρασύνονται. Διότι αν μη τι άλλο, είναι τουλάχιστον θράσος να υπάρχει προσφυγή στο Συμβούλιο της Επικρατείας εκ μέρους των ιδιοκτησιών των τηλεοπτικών σταθμών με αίτημα να μην υποβάλουν δήλωση υποθενέσχες. Και να μην υποβάλουν δήλωση υποθενέσχες οι ιδιοκτήτες, οι διευθυντές ενημέρωσης, οι οικονομικοί διευθυντές των τηλεοπτικών σταθμών. Δεν καταλαβαίνω τι έχουν να κρύψουν. Οποία ντροπή. Και θα έλεγα ως μία κίνηση αυτοσεβασμού, τους καλώ και από τη συχνότητα τη δημόσια αυτή τη στιγμή, να αποσύρουν αυτή την προσφυγή. Είναι μία προσφυγή η οποία είναι προσβλητική. Όχι μόνο για τον ελληνικό λαό, αλλά ιδιαίτερα για όλο τον κόσμο ο οποίος εργάζεται στα τηλεοπτικά μέσα ενημέρωσης. Μας ακούνε και μας βλέπουν αυτή τη στιγμή. Οι εργαζόμενοι που δουλεύουν και στους άλλους ιδιωτικούς τηλεοπτικούς σταθμούς, που θεώρησαν ότι αυτή η κυβέρνηση είναι αυτή που βάζει σε κίνδυνο την εργασία τους και τη δυνατότητά τους να δουλεύουν. Δεν είναι έτσι. Αυτή η κίνηση είναι προσβλητική και τους καλώ ευθαρσώς να την αποσύρουν.
Και επειδή πριν αλλάξουμε θέμα. Και εγώ θέλω να μείνω και εγώ στο θέμα. Έτσι. Λοιπόν, θα τα βάλω όλα μαζί, γιατί δεν έχουμε πάρα πολύ χρόνο. Και θέλω, σας παρακαλώ πάρα πολύ, κύριε Υπουργέ, έτσι μία τοποθέτηση. Έχουμε θέμα δόλου. Ακούω από κυβερνητικά στελέχη να λένε ότι αν υπάρξει σκλαβενίτης, ναι, να πάμε σε λύση τύπου Μαρινόπουλου. Υπό την έννοια, εάν υπάρξει κάποιος στρατηγικός επενδυτής. Παρ' όλα αυτά, υπάρχει ένα ζήτημα με τον ΔΟΛ, θέλω την άποψή σας. Θέμα Μέγκα. Αναζωπηρώθηκαν οι ελπίδες το τελευταίο χρονικό διάστημα στη δημοσιογραφική πιάτσα ότι μπορεί να ξαναλειτουργήσει το Μέγκα υπό την έννοια να εκπέμψει και ενημερωτικό πρόγραμμα. Εάν έχετε κάποια εικόνα ως αρμόδιος υπουργός και για το θέμα αυτό. Και το τρίτο θέμα που βάζω στο τραπέζι, επειδή έγινε πολύς δώρος, παρότι χτες τοποθετήθηκε πολύ καθαρά ο κυβερνητικός εκπρόσωπος, ο κύριος Τζανακόπουλος, το ρωτώ όμως και σε εσάς ως υπουργός αρμόδιος για τα μέσα ενημέρωσης, εάν έχετε να κάνετε κάποιο σχόλιο και για το θέμα της δίκης του σκητσογράφου της Καθημερινής, του Ανδρέα Πετρουλάκη, που είχαμε χτες, και για το θέμα της σύλληψης δύο δημοσιογράφων, εκδότη και δημοσιογράφου, τις προηγούμενες ημέρες στο πλαίσιο μιας δικαστικής διένεξης με τον Υπουργό Άμυνας. Τα έβαλα όλα μαζί πολύ γρήγορα, ό,τι μπορείτε. Θα σας πω, κοιτάξτε, στο θέμα του ΔΟΛ και του ΜΕΓΑ, νομίζω ότι η κυβέρνηση έχει αποδείξει ότι κινείται με βάση πάρα πολύ συγκεκριμένες αρχές. Εδώ πέρα έχει γυρίσει η χώρα σελίδα. Δεν είμαστε στον καιρό όπου δάνεια μπορούσαν να παίρνονται με αέρα, όπως ακούσαμε ότι συνέβαινε στο παρελθόν και όπως έχει αναδειχθεί μέσα από την ιστορική, θα σας έλεγα, διαδικασία της Εξεταστικής Επιτροπής για τα δάνεια των μέσων ενημέρωσης. Και επαναλαμβάνω, αυτό που έχουν πει και άλλα κυβερνητικά στελέχη, είναι προφανές ότι μία λύση αντίστοιχη με αυτή που προωθήθηκε για το συγκεκριμένο σούπερ μάρκετ, το οποίο και εσείς αναφέρατε, θα ήταν ευκταία. Δηλαδή να βρεθεί επενδυτής ο οποίος να καταβάλει χρήματα βεβαίως και να συνεχιστεί η λειτουργία. Αλλά συνέχιση της λειτουργίας χωρίς να υπάρχει επένδυση, χωρίς να υπάρχει ζεστό χρήμα το οποίο θα πέσει και θα καλύψει και τις εκκρεμείς αιτιάσεις, υποχρεώσεις προς τους εργαζόμενους του δανεισμού, έτσι. Και τις τράπεζες δεν μπορεί να υπάρξει, είναι σαφές αυτό. Τώρα, για το θέμα το οποίο με ρωτήσατε σε σχέση με τα περιστατικά, με τις μηνύσεις και τις αγωγές, είναι προφανές ότι κάποια ένδυκα μέσα πρέπει να χρησιμοποιούνται με φιδό, αλλά νομίζω ότι υπάρχουν και όρια τα οποία δεν πρέπει να ξεπερνιούνται. Και οι άνθρωποι οι οποίοι υπάρχουν στην πολιτική και στη δημοσιογραφία πρέπει να συμφωνήσουν όλοι ότι υπάρχουν όρια ανυπέρβλητα. Και αυτά τα όρια τα ανυπέρβλητα είναι τα όρια του θυξήματος και της προσβολής των συγγενικών προσώπων. Αυτά τα όρια λοιπόν δεν πρέπει να τα υπερβαίνει κανένας. Μάλιστα. Και να αλλάξουμε θέμα, κύριε Υπουργέ, να φύγουμε από τις τηλεοπτικές άδειες, γιατί είμαστε στη φάση της διαπραγμάτευσης. Σεραφείμ, θες να ρωτήσεις. Ναι, και να κάνουμε τον κύκλο ανάπερα. Να αλλάξουμε θέμα πάλι συμπληρωματικά σε αυτό που λέει ο Σεραφείμ. Υπουργέ, στην προηγούμενη συζήτηση που είχαμε εδώ, επειδή αναφερθήκατε στα θαλασσοδάνεια των κομμάτων, μας είχατε πει ότι μπορεί να φτάσουμε και σε προανακριτική. Επειδή 23 Ιανουαρίου βγαίνει το πόρισμα της εξεταστικής. Είμαστε πιο κοντά σε προανακριτική τώρα πια. Θα μείνω σε αυτό που είχα πει, αν επιτρέπετε, κυρία Λιβαδάρη, εσείς είστε. Ναι, δεν έχω εικόνα. Ναι, κυρία Λιβαδάρη, νομίζω ότι θα οφείλω να μείνω σε αυτό που είχα πει την προηγούμενη φορά που είχα βγει στην εκπομπή σας. Είμαστε λίγες μέρες πριν τη δημοσιοποίηση του πορίσματος και ως εκ της θέσεώς μου, επειδή το πόρισμα είναι μια δουλειά η οποία αφορά επιτροπή της Βουλής και όχι την κυβέρνηση, είναι κομψό και θεσμικά απαιτητό, νομίζω, να μην σχολιάσω περαιτέρω. Μάλιστα. Τώρα μπορώ να την αλλάξω την κατηγορία, έτσι. Να αλλάξω. Ωραία, έλα, Σεραφείμ. Και μακάρι να είναι ένα το πόρισμα, θα πω εγώ, και όχι αρκετά τα πόρισματα. Να υπάρχει. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Ναι, λοιπόν, γιατί αλλιώς. Πάντως, αυτό που συζητούσαμε πριν με τον Σεραφείμ τον Κοτρότσο είναι ότι αυτή η εξεταστική σχετικά με τα μέσα μαζικής ενημέρωσης έβγαλε πολλά θέματα. Δεν ήταν σαν τις εξεταστικές του παρελθόντος. Εγώ την θεωρώ ίσως την πιο χρήσιμη και εκπαιδευτική για την κοινωνία και για την κοινή γνώμη εξεταστική επιτροπή που θυμάμαι στα χρόνια του δημοσιογραφικού μου βίου. Παρά το γεγονός ότι δεν θα καταλήξει πιθανότατα κάπου, νομίζω ότι κανείς δεν δικαιούται πλέον να λέει ότι δεν γνωρίζει. Πάμε τώρα, λοιπόν, στα θέματα. Πάμε τώρα στα...
Διαπραγμάτευση. Είχαμε τις δηλώσεις Σόιμπλε. Είναι προφανές ότι η αισιοδοξία, κύριε Υπουργέ, που εκπέμπατε και εσείς προσωπικά και η κυβέρνηση στο σύνολό της, ότι κλείνει μέχρι τέλος του χρόνου η αξιολόγηση, κλείνει μέχρι τέλος Ιανουαρίου η αξιολόγηση και δεν ξέρω εγώ πόσο ακόμα, ήταν μια αισιοδοξία που όχι ενδεχομένως υπευθύνη σας, απεδείχθηκε φρούδα. Θέλω να μας πείτε, εάν μπορείτε πραγματικά να προβλέψετε πότε θα κλείσει η αξιολόγηση, γιατί αυτό κάνει κακό, πολύ μεγάλο κακό στην πραγματική οικονομία, εάν θεωρείτε ότι έχετε ευθύνη ως κυβέρνηση, γιατί χθες ο κύριος Μοσκοβισή έβαλε τα θέματα της ενέργειας, ΔΕΗ και ΔΕΣΦΑ, γι' αυτά δεν φταίει ο Σόιμπλε, φταίει πιθανότατα η κυβέρνηση, θα πω εγώ. Εάν λοιπόν μπορείτε να μας πείτε κάτι για την αξιολόγηση και να σχολιάσετε και δηλώσεις που έχουν γίνει σήμερα ο κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος κ. Ξηδάκης, ότι αν τα πράγματα δεν πάνε καλά, το θέμα των εκλογών είναι ανοιχτό. Δεν υπάρχει καταρχήν καμία περίπτωση εκλογών. Η αξιολόγηση θα κλείσει κανονικά. Δεν θα κλείσει στην ημερομηνία που θα θέλαμε να έχει ήδη κλείσει, αλλά θα κλείσει σύντομα. Και αυτό το λέω με τη βεβαιότητα και την αισιοδοξία, διότι θα έχετε παρατηρήσει κι εσείς, η κάθε μέρα που περνάει είναι διαφορετική από την προηγούμενη. Αναφερθήκατε στη δήλωση του κ. Σόιμπλε. Θυμάστε ποιες ήταν οι δηλώσεις του κ. Σόιμπλε μέχρι στιγμής? Ότι δεν υπάρχει περίπτωση ποτέ να πάει στη Γερμανική Βουλή για να εισηγηθεί την υπερψήφιση προγράμματος στο οποίο δεν συμμετέχει το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Και από εχθές ξεκίνησε να περιγράφει τους όρους με τους οποίους θα πήγαινε στη Γερμανική Βουλή αν το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο αποφάσιζε να μην συμμετέχει. Δεν σας φοβίζει όμως αυτό ότι θα αφήσει ίσως εντελώς εκτός τραπεζιού το θέμα της απομείωσης του χρέους? Γιατί σε αυτό το ΔΕΛΤΑ ΝΙΤΑΦ ήταν σύμμαχος. Επιτρέψτε μου να σας πω το εξής, ότι το θέμα της απομείωσης του χρέους, και εδώ είναι το μεγάλο πρόβλημα για τους υποστηρικτές της άποψης ότι το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο είναι απαραίτητο στο ελληνικό πρόγραμμα, το θέμα της απομείωσης του χρέους έχει συζητηθεί, έχει αποφασιστεί και έχει ξεκινήσει να εφαρμόζεται. Και έχει ξεκινήσει να εφαρμόζεται χωρίς το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο να είναι, ας πούμε, και με τα δύο πόδια μέσα στο πρόγραμμα. Συνεπώς θα έλεγα ότι όσοι λέγαν ότι το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο είναι απαραίτητο ακριβώς επειδή είναι υπέρ της αναδιάρθρωσης του χρέους, και αυτοί νομίζω θα πρέπει να το ξανασκεφτούν. Υπουργέ, όμως με την απουσία του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, την οποία δείχνει να αντιμετωπίζει θετικά η κυβέρνηση και πραγματικά έχει πολλές θετικές πτυχές, φεύγει από το τραπέζι εκ των πραγμάτων και η πίεση για άμεσο προσδιορισμό των μεσοπρόθεσμων μέτρων για το χρέος. Ναι, μεν έχει αποφασιστεί, αλλά ο Σόιμπλε μπορεί να το σπρώχνει προς τα πέρα και μετά τις εκλογές. Κύριε Αυτός, Μαδαρή, να σας πω γιατί, να το ολοκληρώσω, γιατί σας ρωτώ. Με μικρότερη πίεση εκεί, κινδυνεύουμε ενδεχομένως, λέγεται από πολλές πλευρές, να μείνουμε εκτός της ποσοτικής χαλάρωσης της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας. Αν δεν έχουμε τον προσδιορισμό των μεσοπρόθεσμων. Σύμφωνοι, αλλά εγώ εδώ νομίζω ότι θα πρέπει να συνοηθούμε όλοι στο να αποτυπώσουμε το ποια θα είναι η πραγματικότητα, έτσι και πραγματικά το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο αποφασίσει να μείνει χωρίς πραγματικά να είναι μέσα στο πρόγραμμα, δηλαδή ως τεχνικός σύμβουλος, ή εάν φύγει. Εδώ μιλάμε για μια πραγματικότητα στην οποία αλλάζει δραματικά η χαρτογράφηση και η τοποθέτηση όλων των δυνάμεων των αντισυμβαλλομένων σε αυτή τη διαδικασία της διαπραγμάτευσης και εφαρμογής του προγράμματος. Ξέρετε κι εσείς πολύ καλά από το ρεπορτάζ ότι μέσα στην Ευρώπη πάρα πολλές δυνάμεις, σε αντίθεση με πέρσι, είναι αυτή τη στιγμή σε γραμμή υπεράσπισης των ελληνικών θέσεων και θετικής αξιολόγησης της πορείας της ελληνικής οικονομίας. Άρα λοιπόν, εάν το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο δεν είναι στο πρόγραμμα ως είναι, άλλοι θα έχουν το πρόβλημα και όχι η Ελλάδα. Σας ακούω. Υπουργέ, ακούμε ότι η αξιωματική αντιπολίτευση αλλά και τα μικρότερα κόμματα της αντιπολίτευσης έχουν κατοχυρώσει και θεωρούν δεδομένο το ότι θα έρθει η τέταρτο μνημόνιο. Παρά τις δικές σας διαβεβαιώσεις, έρχεται τέταρτο μνημόνιο? Όχι, τέταρτο μνημόνιο δεν υπάρχει κανένας λόγος να έρθει, εάν όλοι τηρήσουν τα συμφωνηθέντα. Μπορεί κάποιες πολιτικές δυνάμεις στην Ελλάδα να εύχονται τον εκτροχιασμό αυτού του προγράμματος για να τελεσφορήσει η δική τους προσδοκία για καταστροφή, αλλά αυτή τη στιγμή η πορεία της ελληνικής οικονομίας καταμαρτυρά ότι όλες οι δυναμικές της σταθεροποίησης και της ανάκαμψης είναι στη θέση τους. Βεβαίως
Και εδώ είναι το πρόβλημα. Εάν κάποιες δυνάμεις καταφέρουν να κολυσιεργήσουν και να καθυστερήσουν, τα ερωτηματικά θα αρχίσουν να πυκνούν και να πολλαπλασιάζονται και εκεί πέρα τα προβλήματα τα οποία γνωρίζουμε όλοι θα υπάρχουν ξανά και ξανά. Δεν είμαστε όμως σε αυτή την κατάσταση. Είμαστε σε μια κατάσταση όπου οι δυνάμεις οι οποίες θέλουν αυτή τη στιγμή να αποτυπώσουν και να επιβεβαιώσουν το γεγονός ότι το ελληνικό πρόγραμμα λειτουργεί και θα σας έλεγα λειτουργεί μέσα σε δύσκολες συνθήκες, σε σφιχτές δημοσιονομικές συνθήκες και μάλιστα με γενναίες αποφάσεις της ελληνικής κυβέρνησης οι οποίες βάζουν σε πρώτη προτεραιότητα την προστασία των χαμηλότερων και αδύναμων στρωμάτων. Είμαστε σε μια τέτοια κατάσταση και νομίζω ότι ακριβώς αυτή η αντίληψη είναι αυτή που θα υπερισχύσει και θα υπερισχύσει σύντομα και αυτό θα αποτυπωθεί θα στον πυρήνα της συμφωνίας. Κύριε Υπουργέ, κατηγορία, θα πάμε στα θέματα διαφθοράς, γιατί έχουμε το θέμα Νοβάρτη στην επικαιρότητα. Η Έρικα Βαλιάνου θέλει να σας ρωτήσει πάνω σε αυτό το θέμα και το τι σκοπεύει να κάνει η κυβέρνηση από εδώ και πέρα. Ναι, επειδή πολλοί αναρωτιούνται αν η δικαιοσύνη, η ανεξάρτητη από την κυβέρνηση κτλ. Να πούμε άλλη μια φορά, εσείς το ξέρετε, ότι από τον Υπουργό Δικαιοσύνης, τον κύριο Κοντονή, ξεκίνησε εδώ η έρευνα από δημοσιεύματα. Και τα εξετάζει ο Άριος Πάγος και η εισαγγελέα διαφθοράς. Ωστόσο, η μεγάλη έρευνα έχει ξεκινήσει, μαθαίνω εδώ και 2,5 χρόνια για τη συγκεκριμένη εταιρεία από την Αμερική. Και ήδη εδώ υπάλληλοι του Υπουργείου Δικαιοσύνης Αμερικής, το FBI το λεγόμενο, βρίσκονται σε συνεργασία γιατί βρίσκουν πολύ μαύρο χρήμα από τη συγκεκριμένη εταιρεία να καταλήγει εδώ. Έχουμε δηλαδή όπως τη Siemens, τουλάχιστον οι πρώτες ενδείξεις στη δικαιοσύνη για μεγάλη διαφθορά και δημοσίων υπαλλήλων. Εγώ θα πω μέχρι εκεί. Θα δούμε και για τα πολιτικά πρόσωπα. Κοιτάξτε, νομίζω καταρχήν αυτό που πρέπει να συμφωνήσουμε είναι ότι είμαστε ενώπιον μιας υπόθεσης η οποία σε κλίμακα υπερβαίνει κατά πολύ την έτερη υπόθεση του τομέα της υγείας που είναι το κελπνό και την άλλη μεγάλη υπόθεση που έχει βασανίσει την ελληνική πολιτική ζωή, αυτή τη Siemens. Φαίνεται ότι μιλάμε για μεγέθη τεράστια. Είμαστε ενώπιον μάλλον εξελίξεων οι οποίες θα σημαδέψουν και την εξέλιξη για την πολιτική και την κοινωνική. Νομίζω ότι έχουμε αυτή τη στιγμή ακουμπήσει μια πάρα πολύ μεγάλη πληγή. Μια πληγή η οποία αφορά την κατασπατάληση των πόρων και τη ρίζα ενός από τα προβλήματα τα οποία συνέβαλαν στην υπερχρέωση και την τελικά χρεοκοπία της χώρας μας το 2010. Εκτιμάτε, κύριε Υπουργέ, ότι υπάρχει εμπλοκή πολιτικών, γιατί είπατε ότι θα επηρεάσει την πολιτική και... Κύριε Παναγιωτόπουλε, όταν μιλάμε για ποσά αυτής της κλίμακας, δεν ξέρω αν αυτά μπορούν να διακινηθούν, να πληρωθούν και να πάνε εκεί που πρέπει, χωρίς η πολιτική ηγεσία να έχει πάρει χαμπάρι τίποτα. Δεν μπορώ να προδικάσω, δεν θέλω να προδικάσω. Να υποθέσω λοιπόν ότι με αφορμή την Νοβάρτης και όλες αυτές τις υποθέσεις ή αυτή η υπόθεση με το χώρο της υγείας και τις φαρμακευτικές εταιρείες θα οδηγούσε ενδεχομένως και σε μία εξεταστική. Θα μπορούσα εγώ αυτή τη στιγμή να το αποκλείσω αυτό. Τσέκαμε για τον περιπτώσιο. Εάν πάει στη Βουλή, χτυπήσει σε όνομα πολιτικού και πάει στη Βουλή. Από τον εισαγγελέα θα το αμελητή, λέει ο νόμος. Αμελητή. Και άλλες φορές ο νόμος πάντα το έλεγε, αλλά και άλλες φορές Υπουργέ, να σας το παρέκαμψα. Κύριε Υπουργέ, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ που ήσασταν κοντά μας. Και εγώ σας ευχαριστώ. Απόψε και απαντήσατε τις ερωτήσεις μας. Καλησπέρα σας. Φτάσαμε όχι στο τέλος εμείς. Ευχαριστούμε τον Υπουργό.